Δεν αντέχω άλλο. Θέλω να κάνω πάρτι για τη μικρή, αλλά δεν θέλω να πουλήσω τον νεφρό μου. Όπου και να πας, πάλι εσύ τρέχεις για τα παιδιά. Δεν φτάνει που πληρώνω, πάλι εγώ θα τα προσέχω. Ναι, αλλά θα έχεις ωραία μπαλόνια. Τα μπαλόνια δεν κρατάνε 20 παιδιά όμως. Α, το έχω δει στο Instagram αυτό, λες να αξίζει. Δεν ξέρω, πάμε να ρωτήσουμε και βλέπουμε. Καλησπέρα, πώς μπορώ να βοηθήσω? Γεια σας, ψάχνουμε ένα χώρο για να κάνουμε ένα παιδικό πάρτι, αλλά χωρίς να το τρέχουμε εμείς. Και χωρίς να είναι εξωφρενικά ακριβό. Έχουμε ακριβώς αυτό που ψάχνετε. Στο Montessori Little Land κάθε Τρίτη, Τετάρτη και Πέμπτη για έως 35 άτομα έχουμε μία τέλεια προσφορά. Αλήθεια, πείτε μας κι άλλα. Οι γονείς ξεκινούν με καφέ ή αναψυκτικό και τα παιδιά έχουν απεριόριστο χυμό. Απεριόριστο. Ναι! Και το σημαντικότερο, δεν τρέχετε εσείς. Έχουμε κατάλληλα εκπαιδευμένους παιδαγωγούς για τη φροντίδα των παιδιών σας. Πες μου δεν θα καθαρίζω μετά. Φυσικά και όχι. Πες μου ότι θα προσέχω και τα παιδιά. Αφού σας είπα, όχι. Ωραία, κλείστο μου αμέσως. Δεν είναι να παίζεις με αυτά. Εσύ θα αφήσεις αυτή την προσφορά να πάει χαμένη. Σε περιμένω Αχιλλέως 78 στο Montessori Little Land για να την κάνεις δική σου σήμερα.